Ένα από τα θέματα που έχει απασχολήσει εκατοντάδες επιστήμονες διαφόρων ειδικοτήτων, ιδιαίτερα από το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και μετά, είναι το θέμα της ύπαρξης ή μη των UFO, ή όπως είναι η απόδοση της λέξης στα ελληνικά άτια, άγνωσης ταυτότητας υπτάμενα αντικείμενα. Τα μέρη στα οποία έχει καταγραφεί έντονη δραστηριότητα UFO είναι ο Όλυμπος, ο λόφος Γορίτσας, η Δελφή, η Κρήτη, η πυραμίδα του Ταΐγετου, το Καλαμίτσι Γεωργιούπολης, η Στάγυρα Χαλκιδικής, το Σπήλαιο Κουκλεσίου και οι Χαράδρες της Κρήτης. Ο Πλούταρχος είχε πει σε ανθρώπους του περιβάλλοντος του πως ο Λούκουλος είχε παρατάξει τα στρατεύματά του σε θέση μάχης, όταν ξαφνικά ο αέρας σκίστηκε και ανάμεσα στα δύο στρατεύματα έπεσε ένα φλεγόμενο σώμα σε σχήμα πιθαριού. Οι δύο παρατάξεις εγκατέλειψαν τη μάχη μετά την εμφάνιση του αγνώστου ταυτότητας υπτάμενου αντικειμένου. Ο Διόδωρος Σικελιώτης, αναφορά του, ισχυρίστηκε πως πριν από τη μάχη των Λεύκτρων φάνηκε στον ουρανό επί πολλές νύχτες μια φλεγόμενη λαμπάδα που από το σχήμα της ονομάστηκε Πύρινη Δοκός. Ακόμα και ο Μέγας Αλέξανδρος έγινε μάρτυρας θέασης UFO το 332 π.Χ. Ο Raymond Drake στο βιβλίο Θεοί και Αστροναύτες στην Ελλάδα και Ρώμη αναφέρει για δύο σκάφη που προκάλεσαν πανικό στο στρατό του Μακεδόνα Στρατιλάτη. Επρόκειτο για δύο μεγάλες φωτεινές ασπίδες που εκτόξευαν φωτιά. Από τον ουρανό ήρθαν και εκεί επέστρεψαν. Στη σύγχρονη εποχή έχουν υπάρξει παράξενα περιστατικά, ειδικά σε μέρη υψηλής ενέργειας όπως ο Όλυμπος. Όμως, μία περίπτωση θεωρείται από τις σημαντικότερες υποθέσεις εμφάνισης άτιας στην Ελλάδα και κατατάσσεται στις στενές επαφές τρίτου τύπου. Το γεγονός που συνέβη εκείνο το βράδυ στην Αταλάντη δεν ήταν ένα απομονωμένο γεγονός. Συνέβη ως αποτέλεσμα μια σειράς εμφανίσεων και στενών επαφών που σημάδεψαν εκείνη τη βδομάδα την Ελλάδα. Οι πρώτες αναφορές κάνουν λόγο όχι για ένα, αλλά για 12 με 17 υπτάμενα αντικείμενα που εμφανίστηκαν αρχικά επάνω από το βουνό της Πεντέλης στην Αθήνα. Αργά, το βράδυ της Κυριακής, στις 2 Σεπτεμβρίου εκείνης της χρονιάς, ένας μήνος από Άτια περνάει πάνω από την κεντρική Ελλάδα, κατευθυνόμενο προς το βορρά και τη Μακεδονία. Πετάνε πάνω από τη Θεσσαλονίκη, τη Χαλκιδική και τελικά την Καβάλα, που αλλάζουν πορεία και κατευθύνονται πλέον πίσω στη Νότια Ελλάδα. Αυτή τη φορά τα Άτια πετούν νότια προς την Πελοπόννησο, όπου πάλι αλλάζουν πορεία, αυτή τη φορά προς την κεντρική Ελλάδα. Είναι κατά τη διάρκεια εκείνου του χρόνου όπου πάρα πολλές αναφορές γίνονται στην αστυνομία, στους ραδιοφωνικούς σταθμούς και στις εφημερίδες. Οι δεκάδες μαρτυρίες, αρκετές επώνυμες, προέρχονται από όλα τα μέρη από τα οποία πέρασαν τα αντικείμενα. Στην επιστροφή τους προς το βορρά, και ενώ πετούσαν κοντά στη Λαμία, αποσπάστηκαν από το σχηματισμό 3 σκάφη, το ένα από αυτά φλεγόμενο. Μετά από ανίχνευση της περιοχής, τα σκάφη προσγειώθηκαν κοντά στην Αταλάντη, έσβησαν τη φωτιά και απογειώθηκαν για να συναντήσουν το Σμήνος. Η σημαντικότερη μαρτυρία για αυτή τη διαδικασία που κράτησε όλο το βράδυ προέρχεται από μέλη της οικογένειας Καραντράτου. Σύμφωνα με τη μαρτυρία, στις 9.30 το βράδυ εντόπισαν στον ουρανό 13 φωτεινά αντικείμενα κινούμενα με μεγάλη ταχύτητα, με δυνατά σαν προβολής φώτα που έσκιζαν τον ουρανό, τα οποία πέρασαν από πάνω τους και έφυγαν. Η σημαντικότερη μαρτυρία από εκείνο το παράξενο βράδυ προέρχεται από τα μέλη της οικογένειας αυτής. Το περιγράφουν σαν ένα χαρταετό που κατευθύνθηκε και χώθηκε μέσα στο φεγγάρι. Μετά γύρισε και έπεσε εκεί κάτω, όπου και κάηκε. Τέτοιο φως δεν είχα ξαναδεί στη ζωή μου, αναφώνησε η μητέρα πριν ξεκινήσει να περιγράφει λέξη προς λέξη αυτά που βίωσε. Μετά από 15 λεπτά ακούστηκαν 3 διαδοχικές εκρήξεις και μπορούσες να δεις στον ουρανό το κόκκινο λαμπερό Άτια. Τούτο ήταν εμφανώς μεγαλύτερο από τα προηγούμενα, και όταν το έβλεπες θα μπορούσες να πεις πως κάτι δεν πήγαινε καλά και μοιάζε σαν να είχε πάρει φωτιά ή να έχει πάθει βλάβη. Καθώς το κοιτούσαν, αυτό έπεσε στο έδαφος σε ένα κοντινό λόφο σε απόσταση μόλις 1 χιλιόμετρου από το σημείο που βρίσκονταν. Αφού το έπεσε το αντικείμενο, πήρε φωτιά εκλείοντας μαύρο καπνό σαν λάστιχα που καίγονται. Ύστερα από λίγο ήρθαν πετώντας με μεγάλη ταχύτητα άλλα μικρότερα και περικύκλωσαν το μεγάλο. Προσγειώθηκαν σχηματίζοντας κύκλο γύρω από το αρχικό, φωτίζοντας έντονα την περιοχή. Έμοιαζε σαν να έχουν σχηματίσει ένα προστατευτικό τείχος που εμπόδιζε τη φωτιά να απλωθεί στις γύρω καλαμιές και από εκεί στα πεύκα. Από ό,τι φάνηκε το πρωί πριν την αναχώρησή τους,
κάτι είχαν ρίξει στην περιοχή της συντριβής, γιατί ο τόπος ήταν υγρός και οι καλαμιές κολούσαν. Ο άνδρας της οικογένειας φοβήθηκε μήπως έρχονταν προς εκείνους. Άρπαξε το δίκανο και κίνησε προς τα μέρη τους για να τα βλέπει καλύτερα. Μπροστά από το φλεγόμενο αντικείμενο φάνηκαν να περνούν κάποιες σκιές, αλλά δεν μπορούσαν να διακρίνουν αν ήταν άνθρωποι ή κάτι άλλο. Κάτι μοιάζει να έκαναν μέσα στο φωτεινό κύκλο που είχαν σχηματίσει γύρω από το μεγάλο αντικείμενο. Παρέμειναν εκεί από τις 10 μέχρι τις 3 τα ξημερώματα της Δευτέρας. Ξημερώνοντας το επόμενο πρωί, όταν πήγαν να δουν τι συνέβαινε, οι κάτοικοι κατάλαβαν πως στο σημείο που είχε γίνει πρόσκρουση υπήρχε λίγος καπνός και ήταν εμφανές ότι το έδαφος είχε καεί. Ήταν επίσης υγρό με ένα κολλώδες υλικό που ενδεχομένως είχε χρησιμοποιηθεί για την κατάσβεση της φωτιάς. Στο έδαφος υπήρχαν σχηματισμένες και κάποιες κυκλικές τρύπες. Το Κέντρο Έρευνας και Τεχνολογίας της Πολεμικής Αεροπορίας στις 19 Δεκάτου το 1990, αφού εξέτασαν τα ευρήματα, αποφάνθηκαν ότι επρόκειτο για απολύματα εξαρτημάτων παλαιού δορυφορικού μηχανισμού, ευρωπαϊκής ή πιθανότητα σοβιετικής προέλευσης. Η εξήγηση αυτή δεν έπεισε και πολλούς. Άλλωστε, γιατί τα υπολείμματα ενός παλαιού σοβιετικού δορυφόρου παραδόθηκαν έπειτα στη NASA? Κατά τη γνώμη μας, ούτε και η ερμηνεία των αστρονόμων ότι επρόκειτο για τις Περσίδες, το σμήνος διατόντων αστέρων που εμφανίζεται κάθε χρόνο από τα μέσα Ιουλίου στα μέσα Αυγούστου, είναι ικανοποιητική και λογική. Υπάρχει και άλλη αναφορά για εμφάνιση Περσίδων στις 2 Σεπτεμβρίου στην Ελλάδα. Άλλωστε και οι τίτλοι των εφημερίδων της εποχής, όπως UFO όργωσαν την Ελλάδα, είδαν ένα υπτάμενο τρένο, σειρά από κυτρινοκόκκινα φώτα που πετούσαν στον ουρανό, μόνο τυχαίοι δεν ήταν. Διάφοροι σκεπτικιστές λένε ότι το γεγονός έγινε κατά τη διάρκεια των προετοιμασιών για την επιχείρηση καταιγίδα της ερήμου και ότι όλα μπορεί να ήταν ένα μυστικό πρόγραμμα της ελληνικής πολεμικής αεροπορίας ή ότι οι Αμερικανοί εξέταζαν τον νέο εξοπλισμό τους στην Ελλάδα. Βέβαια, ποτέ δεν διέρευσε μια τέτοια αλήθεια ως σήμερα. Το πιο παράξενο απ' όλα όμως είναι ότι τα συντρίμμια που συλλέχθηκαν από τους μάρτυρες, τους αστυνομικούς και τους στρατιωτικούς, μετά από λίγο της παραμονής τους στη βάση της ελληνικής πολεμικής αεροπορίας στην Τανάγρα, μεταφέρθηκαν εσπευσμένα στην NASA για περαιτέρω έλεγχο και από τότε δεν ξανάκουσε κανείς τίποτα γι' αυτά. Πολλοί είναι οι αρνητές στο άκουσμα ύπαρξης των εξωγήινων. Όμως πλέον, πολλά αναγνωρισμένα στελέχη που πήραν μέρος σε αποστολές στο διάστημα αλλά και πιλότοι κάνουν λόγο για ύπαρξη των άτια. Την άποψη ότι υπάρχουν κιόλας εξωγήινοι και μάλιστα είναι πιθανό να ζουν και ανάμεσά μας στη γη, εξέφρασε σε πρόσφατη συνέντευξή της η πρώτη Βρετανίδα αστροναύτης Ellen Sharman. Μιλώντας στο Observer Magazine, η αστροναύτης είπε: «Υπάρχουν δισεκατομμύρια αστέρια στο σύμπαν και πρέπει να υπάρχουν και διαφόρων ειδών είδη ζωής. Σύμφωνα με την ίδια, μπορεί οι εξωγήινοι να μην είναι πλασμένοι από άνθρακα και άζωτο, όπως οι άνθρωποι, και γι' αυτό να μην μπορούμε να τους δούμε. Το περιστατικό της Αταλάντης είναι το πιο αναγνωρισμένο συμβάν συντριβής αγνώστου ταυτότητας αντικειμένου στον ελλαδικό χώρο, το οποίο έχει καταγραφεί ποτέ. Ίσως πολλά ακόμα να είναι τα περιστατικά, όμως κανένα δεν αναλύθηκε τόσο πολύ όσο αυτό. Από τότε έχουν περάσει 30 ολόκληρα χρόνια και η απάντηση παραμένει καλά κρυμμένη».